Φίλοι μου, γεια σας! Έχοντας την ανάγκη να αποκτήσω ένα παθητικό εισόδημα για τα επόμενα χρόνια, ήθελα να βρω μια εταιρεία όπου να με αντιπροσωπεύει και να την εκπροσωπώ επάξια. Έτσι πραγματικά βρέθηκα σε μια τέτοια ευκαιρία και τη λέω ευκαιρία γιατί πραγματικά είναι ευκαιρία, η οποία είναι μια εταιρεία συνδρομητική. Έχει βέβαια και τα προϊόντα τα οποία υγείας και ευεξία και συμπληρώματα διατροφής, αλλά δεν είναι υποχρεωτικό να τα αγοράσεις, αρκεί να δίνεις τη συνδρομή σου. Η συνδρομή είναι 8,5 ευρώ το μήνα και έχει και μία εγγραφή 35 ευρώ. Από εκεί και πέρα το σύστημα λειτουργεί από μόνο του, θα έλεγα, αλλά βέβαια αν αγαπάτε ανθρώπους και θέλετε να το διαδώσετε, όπως το κάνω εγώ και η ομάδα μου, προχωράμε όλοι μαζί σαν αλυσίδα, είναι κρίκοι που ενωνόμαστε, έχουμε ενωθεί για να πράξουμε κάτι πολύ όμορφο, τόσο για την Ελλάδα όσο και παγκόσμια, γιατί θα σας πω ότι αυτό το σύστημα είναι παγκόσμιο. Η εταιρεία λέγεται Live Good, έχει 3,2 δις τζίρο, έχει 2.200.000 ανθρώπους ενωμένους που κάνουμε όλοι το ίδιο. Μοιράζουμε τον ένα σύνδεσμο στον άλλον και έτσι γίνονται οι εγγραφές και εμείς από αυτές τις συνδρομές έχουμε το ποσοστό μας και έτσι δημιουργείται και ένα παθητικό εισόδημα. Εγώ εδώ και 2 εβδομάδες έχω αποκτήσει αυτό το παθητικό εισόδημα, μικρό μεν αλλά συνεχώς αυξανόμενο. Γιατί μπαίνει πολλής κόσμος. Ελάτε μαζί μας, πραγματικά είναι κάτι αξιόλογο. Θα το δείτε και θα το ζήσετε όπως το ζω και εγώ, έτσι όμορφα, όταν μπείτε. Πριν μπορεί να μην σας λέει τίποτα, αλλά πιστέψτε με, επειδή πραγματικά ενδιαφέρομαι για την Ελλάδα μας, για όλους τους Έλληνες, γιατί υποφέρουμε όλοι μας οικονομικά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει στην Ελλάδα η μεσαία τάξη τουλάχιστον που να μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλα τις τα έξοδα. Αυτό μας δίνει μια ευκαιρία, μια πραγματική ευκαιρία, έτσι ώστε να αποκτήσουμε αυτό το πολυπόθητο παθητικό εισόδημα. Και πιστέψτε με, είναι αληθινό. Φίλοι μου, αν θέλετε πληροφορίες, γράψτε μου μήνυμα και εγώ θα σας στείλω όλα τα απαραίτητα που χρειάζονται, όλες τις απαραίτητες πληροφορίες που θα θέλατε να έχετε για αυτή την εταιρεία. Σας ευχαριστώ, σας περιμένω όλους, θα είμαι μαζί σας, δεν θα σας αφήσω ποτέ και θα προχωράμε βήμα-βήμα. Πιστέψτε με, είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Επίσης να σας πω ότι λειτουργεί, αυτό που ξέχασα και το σημαντικό είναι το spillover, δηλαδή γράφουμε εμείς άτομα και έρχονται σε εσάς, κάτω, στην ομάδα όλοι. Γι' αυτό σας λέω, ακόμα και κανένα άτομο να μην γράψετε, θα έρθει και η ώρα που και εσείς θα πάρετε το παθητικό εισόδημα. Δεν χάνει κανείς σε αυτή την εταιρεία. Σας ευχαριστώ, εύχομαι πραγματικά να είστε μαζί μας. Στείλτε μου για πληροφορίες, φιλάκια!